Βρισκόμαστε λοιπόν στο Αθλητικό Ενωσιακό Κέντρο στον Άγιο Ιωάννη του Δήμου Μιστρά, όπου η Αθλητική Ένωση Σπάρτης υποδέχεται τον Μολαϊκό στο λακωνικό ντέρμπι για τον 6ο όμιλο του Περιφερειακού Πρωταθλήματος. Οι πρώτες καλές στιγμές του παιχνιδιού είναι από τους ποδοσφαιριστές της Αθλητικής Ένωσης Σπάρτης. Βλέπουμε τον Θόδωρο Τσάκο να κάνει 2-3 καλές ευκαιρίες στην αρχή του αγώνα. Οι δύο ομάδες έχουν έρθει για να πάρουν το θετικό αποτέλεσμα. Εδώ ένα σούτ για τον Μολαϊκό που θα διώξει με λίγο περίεργο τρόπο, βλέπουμε οικονόμου σε κόρνερ. Το κόρνερ εκτελείται και μια κεφαλιά θα γίνει λίγο έξω από το δοκάριο του Αποστολάκου. Ένα πλάνο από τις κερκίδες όπου βρίσκονται και αστυνομικές δυνάμεις προς αποφυγή επεισοδίων. Εδώ προπονητής της Αθλητικής Ένωσης Σπάρτης, κ. Κατσίχτης. Ένα πλάνο από τις εξέδρες. Και σε αυτή τη φάση ένα καλό σουτ θα αποκρούσει ο τερματοφύλακας Ντούσης του Μολαϊκού. Δεν λείπουν και τα σκληρά μαρκαρίσματα από τον αγώνα. Εδώ ένα ακόμα σουτ για την ομάδα της Σπάρτης θα φύγει out από την ιστία του Ντούση. Άλλη μια καλή στιγμή για το Μολαϊκό, στο πρώτο ημίχρονο πάντα. Η μπάλα θα φύγει ψηλά out. Περνάμε στο δεύτερο ημίχρονο του αγώνα, 0-0 μέχρι στιγμής το αποτέλεσμα. Εδώ ο Μολαϊκός πιέζει να πετύχει ένα γκολ. Ο Τσολίνας εκτελεί το φάουλ στο 75ο λεπτό και θα κάνει το 0-1. Εκτέλεση. Βλέπουμε σε επανάληψη το γκολ που πετυχαίνει ο Θόδωρος Τσολίνας και κάνει το 0-1 για το Μολαϊκό. Στην αντεπίθεση η ομάδα της Σπάρτης θα προσπαθήσει με τον Τσάκονα να ισοφαρίσει το παιχνίδι. Μπάλα φεύγει out. Κόρνερ τελικά από τη δείχνει διαιτητής. Ο Μολαϊκός συνεχίζει εδώ μια πολύ καλή στιγμή για να αυξήσει το σκορ. Στο 87ο λεπτό όπου ο Παπακαλός με γυριστό σουτ θα ισοφαρίσει το παιχνίδι σε 1-1. Πανηγυρισμοί από παίκτες, παράγοντες και φίλους της ομάδας της Σπάρτης. Εδώ βλέπουμε την εξέδρα με τους φίλους της Αθλητικής Ένωσης Σπάρτης. Και 1-1 στο 87. Τα δυνατά μαρκαρίσματα για τους ποδοσφαιριστές και των δύο ομάδων. Ο Τσάκονας ξανά στην επίθεση για τη Σπάρτη, ένα σουτ θα φύγει out. Και εδώ το σφύριγμα της λήξης.